Θέλετε να αντικαταστήσετε το δοχείο σκόνης της ηλεκτρικής σας κούπας. Με αυτά τα βήματα θα το φτιάξετε σε χρόνο 0. Τι χρειάζεστε? Ένα νέο δοχείο σκόνης. Βήμα 1. Αφαιρέστε το παλιό δοχείο σκόνης. Αφαιρέστε τον τηλεσκοπικό σωλήνα. Πιέστε την κλειδαριά και αφαιρέστε το δοχείο σκόνης. Βήμα 2. Τοποθετήστε το νέο δοχείο σκόνης. Κουμπώστε το νέο δοχείο σκόνης στη θέση του παλιού. Επανατοποθετήστε τον τηλεσκοπικό σωλήνα. Έχετε αντικαταστήσει το δοχείο σκόνης και η ηλεκτρική σκούπα είναι και πάλι έτοιμη για χρήση.